τόσο ωραία, κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Τίποτα δεν με είχε προετοιμάσει πως αυτή η μέρα θα έφερνε τούμπα τη ζωή μου. Δεν είχα το παραμικρό προαίσθημα από εκείνα που κρατούν ανοιχτά τα μάτια της νύχτας, που σε κάνουν να αλλάζεις στάση στο κρεβάτι, τσαλακώνοντας τα σεντόνια. Τίποτα πέρα από ένα μικρό πετάρισμα στο δεξί μου βλέφαρο, που έφερε στο μυαλό μου το χιλιοϊπωμένο «Σπαράζει το μάτι μου, κάποιον θα δω» της μάνας μου. Και καθώς η μάνα μου σπανίως έβγαινε από το σπίτι, και άρα η πιθανότητα μιας συνάντησης ήταν απειροελάχιστη, αγνόησα το μικρό σπασμό του ματιού μου, αμφισβητώντας του την ικανότητα να προφητεύει. Η μέρα όμως είχε άλλα σχέδια. Δεν θα μου τα ανακοίνωνε παρά 3 τετράγωνα και 45 δευτερόλεπτα μακρύτερα από το σπίτι μου. Η ζωή απέναντι, ένα κοινωνικοπολιτικό μυθιστόρημα που μας πάει πίσω στα σκοτεινά χρόνια της δικτατορίας, με πολλές ανατροπές, με έντονη πλοκή, με λίγη δόση μυστηρίου. Ένα μάθημα ζωής, για να δανειστώ λίγο μια λέξη από τον τίτλο. Άλλοι τη στίβουν με το χέρι και τη ζουν έντονα σε κάθε στιγμή, και άλλοι τη ζουν από απέναντι. Σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου που είστε εδώ. Διάβασα το βιβλίο της όταν μου το έστειλε στο σπίτι και αγωνιούσα, η αλήθεια είναι, για το τι θα έχει γράψει αυτή τη φορά, πόσο πιο πάνω θα πήγαινε η συγγραφική της δυνότητα. Θυμάμαι ότι μετά τις 15-20 σελίδες την πήρα τηλέφωνο και της είπα ότι είμαι περήφανη για αυτό που έχεις κάνει. Είναι ό,τι πιο ωραίο θα μπορούσα να έχω διαβάσει. Είναι το βιβλίο που συστήνω ανεπιφύλακτα στον καθέναν. Τώρα ποιο φεγγάρι σ' έχει πάρει κι άδειασε του κόσμου η αγκαλιά. Ξεκινά από το τέλος. Ένα τρακάρισμα και πάντα βρίσκει τον τρόπο η ζωή να φέρει στο δρόμο μας εκείνον ή εκείνους που είναι να φέρει. Οι τυχαίες συναντήσεις, ισχυρίζεται ο Μπόρχες, είναι ραντεβού. 2 οικογένειες, εν μέσω επταετίας, εποχής όπου ιδεολογίες, πίστη, συγγένεια και ανθρωπισμός δοκιμάζονται αρκετά, βιώνουν το φόβο και την αμφιβολία σε απόσταση αναπνοής. Είχα κάποτε μία... Άννα Λεβεντάκου την έλεγαν και εκείνη. Μήπως με γνώρισε και εκείνη. Με έσφιξε στην αγκαλιά της και μείναμε έτσι κάμποση ώρα, απορριμμένες για τον τρόπο που η ζωή είχε αποφασίσει να μας φέρει κοντά. Το μικρό πλήθος των επαϊών των τριγύρω, άντρες κυρίως, είχε μείνει εξίσου απορριμμένο να κοιτά τις 2 σφιχταγκαλιασμένες γυναίκες που, σε συνθήκες κανονικές, έπρεπε τουλάχιστον να έχουν ρίξει η μία στην άλλη κάποιες επικριτικές κουβέντες. Λίγο μετά, εκείνη βρισκόταν στο σπίτι μου. Κύλησαν τα νιάτα στο ποτάμι, έγινε ο καιρός ανηφοριά. Ήμουνα στον άνεμο καλάμι, ήσουνα στην πόρα λιγαριά. Εντυπωσιάστηκα με τη γραφή της από την πρώτη στιγμή. Στιβαρή, τίμια, με βάθος, φιλοσοφικό και ψυχολογικό υπόβαθρο, με ιστορικό περίγυρο και πλαίσιο, με αληθινούς αιμάτινους χαρακτήρες, με ωραίους τίτλους, συμβιλικούς. Η Σοφία Δημοπούλου χειρίζεται με δεξιοτεχνία το υλικό της, εξάλλου ως πολιτικός μηχανικός ξέρει καλά να χτίζει δομές. Ως άνθρωπος σκεπτόμενος και ποιητικός γνωρίζει επίσης καλά τα πηγενέλα του χρόνου. Γενναιόδορη με τους ήρωές της, τους αφήνει ελεύθερους με κατανόηση και στοργή ως πανεπόπτης θεός και κατορθώνει να δώσει ένα σύγχρονο κοινωνικό μυθιστόρημα με το σασπένς και την άβρα ενός αστυνομικού. Ναι, είναι ένα από εκείνα τα βιβλία που έτσι και του αρχίσει κανείς δεν το αφήνει από τα χέρια. Μου άρεσε όλη αυτή η εξέλιξη που παρουσιάζει η γραφή της. Μου άρεσαν τα πρόσωπα που συμπεριέλαβε μέσα. Η πλοκή που δεν σε αφήνει να ησυχάσεις. Στο καινούριο βιβλίο της Σοφίας Δημοπούλου, με τίτλο «Η ζωή απέναντι», η συγγραφέας μας φέρνει αντιμέτωπους με ένα δίλημμα. Καλείται ο αναγνώστης να απαντήσει στο εξής δίλημμα. Τι προτιμά στη διάρκεια της ζωής του, να αγναντεύει τη θάλασσα ή να κολυμπάει σε θολά νερά?
εγκυβωτίζει πράγματα από την τότε εποχή και το κάνει να είναι μυθιστόρημα και ντοκουμέντο μαζί. Ο τίτλος είναι ένα λογοπαίγνιο. Η ζωή απέναντι είναι η γειτόνισσα η οποία παραμονεύει και κάποια στιγμή σαν καταλήτης δρά και φέρνει και αλλάζει το ρου της ιστορίας, αλλά είναι και η ζωή ως βίωμα, η ζωή η αβίωτη, που οι περισσότεροι άνθρωποι ζούμε. Μου άρεσαν πάρα πολλά πράγματα. Βασικά η γοητεία ενός βιβλίου είναι η ιστορία, να είναι ρέουσα. Αυτό είναι ένα στοιχείο. Μου άρεσε ότι έχει πολλά πραγματικά στοιχεία μέσα και μου άρεσαν πάρα πολύ και τα κομμάτια που έβαλε από το μικρό ναυτίλο του Ελίτη σαν επικεφαλίδες, σαν επιγράμματα στα 26 κεφάλαιά της. Αγαπάω πάρα πολύ την ποίηση και την περιεκτικότητα που έχει και προσπαθώ να συμπυκνώσω κάποιες έννοιες που θέλω να έχει το κάθε κεφαλαιό μου μέσα από κάποιους στίχους. Και βρήκα το μικρό ναυτίλο και κάθε στροφή του τέριαζε γάντι με αυτό που ήθελα εγώ να πω παρακάτω. Ο λογοτέχνης πάντα στα βιβλία του, μέσα από τις σελίδες του και τις ιστορίες, θέτει ερωτήματα και όχι απαντήσεις. Διότι τότε ο αναγνώστης δεν έχει να κάνει τίποτε περισσότερο. Τα ερωτήματα που μας θέτεις ποια είναι? Το βασικό ερώτημα το λέει ο τίτλος. Πώς είναι η ζωή που ζούμε? Απέναντι ή τη διατρέχουμε πραγματικά και τη βιώνουμε? Αυτό είναι το βασικό ερώτημα. Οι ήρωες του βιβλίου κάποια στιγμή στη ζωή τους αντιλαμβάνονται ότι δεν έχουν βιώσει τη ζωή έτσι όπως την οραματίστηκαν αρχικά, ότι δεν έφτασαν τους στόχους και τα όνειρά τους μέχρι τέρμα. Αυτό είναι το βασικό, η κεντρική ιδέα. Να βιώνουμε τη ζωή μας με τόλμη. Να υπερασπιζόμαστε τις επιλογές μας και τα όνειρά μας και τα οραματά μας. Βεβαίως έχω να πω ότι από διαστροφή πήγα να δω το σπίτι της Οδού Ελευθερωτών 18 στον Ημιτό και επειδή ξέρω καλά την περιοχή, ήθελα να πάω να δω στο δρόμο αν πράγματι υπάρχει το σπίτι λοιπόν με το υπόγειο. Μα στο βιβλίο δεν ήθελα απλά να γράψω την ιστορία, ήθελα να βάλω και τις δικές μου τις μνήμες. Όλα αυτά τα μικρά κάτι έμπαιναν σαν διαβολάκια μέσα στο μυαλό μου και ήθελα οπωσδήποτε να γράψω. Όλα αυτά, τέλος πάντων, τα οποία είχαμε ζήσει εμείς σαν μικρά παιδιά που ήμασταν τότε. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κοπέλες του Ματχάουζεν, κοπέλες του Μπέλσεν, μην είδατε την αγάπη μου, μην είδατε την αγάπη μου, μην είδατε την αγάπη. Έμαθες τι έγινε στο Μόναχο? Σφαγή. Εκείνη μικρή σημασία του έδωσε. Μπήκε στην κρεβατοκάμαρά τους και βγήκε κρατώντας το μπλε κοστούμι. Μύριζε κλεισούρα και εγκατάλειψη. Η Ειρήνη επλήγει από τις δολοφονίες που διέπραξαν οι τρομοκράτες. Το σύνολο του πολιτισμένου κόσμου καταδικάζει αυτό το έγκλημα. Σε ένδειξη σεβασμού προς τα θύματα αλλά και τους ομήρους, τα αγωνίσματα του απογεύματος θα διακοπούν, διάβασε μεγαλόφωνα ο πατέρας μου. Ακούς? Από αυτό επλήγει η ειρήνη επί γης, σύμφωνα με τον πρόεδρο της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Οι αγώνες πρέπει να συνεχιστούν όμως. Μη στάξει η ουρά του γαϊδάρου. Μωρέ, αν ήμουν εγώ πρόεδρος. Αλλά δεν είμαι. Τίποτα δεν είμαι. Ένιωσα ξαφνικά ένα ράγισμα στη φωνή του. Ο πατέρας μου, ο βράχος της παιδικής μου ηλικίας, παραδεχόταν πως δεν μπορούσε να κάνει τίποτα για τις συμφορές της ανθρωπότητας. Η απόψινή βραδιά ήταν σαν παράσταση. Όλα ήταν σαν να αφορούσαν το βιβλίο με μια άλλη μορφή τέχνης. Είναι ένα βιβλίο που απευθύνεται σε απαιτητικούς αναγνώστες, σε αναγνώστες που θέλουν να μάθουν ιστορικά γεγονότα μιας περίοδου, η οποία είναι η 7χρονη δικτατορία, αλλά και απευθύνεται σε αναγνώστες που θέλουν να έχουν έντονη τη συγκίνηση που προέχει από τις ανθρώπινες σχέσεις. Πιστεύω πως θα είναι το best seller της χρονιάς, όχι μόνο για το 2016, αλλά και για το 2017. Ήδη οι εκδόσεις με τέχνιο στοιχηματίζουν πάρα πολλά πάνω σε αυτό το βιβλίο
και από κριτικές των ανθρώπων που το διαβάζουν, που το έχουν διαβάσει μέχρι στιγμής, είναι διθυραμβικές. Είναι ένα βιβλίο που αγγίζει τις καρδιές των άλλων. Το βιβλίο μπορεί να το διαβάσει οποιοδήποτε. Δεν αφορά μόνο ανθρώπους που έζησαν την 7ετία ή τους αφορά η χρονική αυτή περίοδος της ιστορίας μας για τους δικούς τους λόγους. Είναι μια όμορφη ιστορία που μπορεί να γίνει αφορμή να αναζητήσουμε ο καθένας τις δικές μας προτεραιότητες στο τώρα. Η απόψινή βραδιά ήταν καταπληκτική για μένα, γεμάτη συγκίνηση και γεμάτη συναισθήματα, γιατί ήταν κοντά μου πάρα πολλοί αγαπημένοι άνθρωποι και άνθρωποι ομότεχνοι και δικοί μου και φίλοι και συγγενείς και κόσμος που αγαπώ. Στις νύχτας στο μπαλκόνι